Στο 68ο χιλιόμετρο Αυρωσίας Κομοτηνής βρισκόμαστε πίσω στο van Opel Astra Ita Van με Mercedes Motor. Μπροστά ο οδηγός είναι ο Τόνι Τσαρτσάλης. Πες μια καλησπέρα κύριε Τόνι. Καλησπέρα κύριε Τόνι. Δίπλα μου έχω συνοδηγό στο Μπανάνας. ή αλλιώς Μπανάνας. Γιατί η μπανάνα του είναι πολύ μεγάλη, θα παραμένει. Ναι. Αντί για πάνω κοιτάει προς τα κάτω. Βρισκόμαστε στο σταυροδρόμι για φατήριακα. Ωρε πούστη της... Ωπ, μαλάκα, σπινιάρισμα. Το μαλάκα, θα τρακάρουμε. Το μαλάκα. Και πήγα και με κόκκινο. Και βγήκε. Δίπλα μου έχω τον Τσάπερσενι Μέρφυ. Για πες μια καλησπέρα κύριε Μέρφυ. Έμαθα κύριε Μέρφυ ότι θα πας Βουλγαρία. Πες μας λίγο τα συναισθήματά σου. Έχει κλείσει τέτοιο. Ποιος? Κράτησε ξενοδοχείο. Ποιος κράτησε ξενοδοχείο? Με σπα. Ναι. Baby. Ναι. Ξενοδοχείο ρε, με σπα, με πούτσες, με γούρτσες, με... Αλλά δεν θα πάω εγώ. Γιατί? Πούτσες. Σε σπα τέτοιο. Γιατί? Βάζουν με πιάσουν το δάχτυλο. Ναι. Μαλάκα δεν μπορώ να μου πιάσουν το δάχτυλο. Στα σπα δεν σου πιάνει τα δάχτυλα ρε μαλάκα. Στα σπα ρε μαλάκα παίζεις μέσα και έχει νερό ματμό. Όχι, έχω λέει και τέτοιο θα σου κάνω, μασάζ. Μασάζ άμα θες. Μασάζ δεν μπορώ να μου πιάσουν τα δάχτυλα. Καμιά δεν με πιάσει τα δάχτυλα. Για ποιο λόγο ρε φίλε? Φίλε είσαι πολύ μάγκας, έχω πάθει. Όχι ρε φίλε, δεν μπορώ, μου την δίνει. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο 35ο χιλιόμετρο Κομοτηνής Ροδίτη. Πότε φτάσαμε. Ο οδηγός μας είναι ο Άιτον Σένα ο Σουμάχελ, ο Τόνι Ταρτσάλης. Με τους 360 μίλες κεντροφόρους. Τα 5.000 στρώματα. Και Κολόμπο και Μπαριάννη. Και δίπλα μου είναι ο Τσαπάρας ο Μπιξωμένος που θα πάει για διανυκτέρευση 2 μέρες στη Βουλγαρία την 28 Οκτωβρίου για να γαμίσει. Και ρωτάμε, εδώ Ελλάδα δεν μπορείς να γαμίσεις? Θες να τρως αφροδισιακά φρούτα εκεί πέρα στη Βουλγαρία? Για πες μας λίγο. Πες μας λίγο. Ρε φίλε, η θεά Δήμητρα ήταν η θεά της Γεωργίας. Ποια? Η θεά Δήμητρα ήταν η θεά της Γεωργίας. Ναι. Και τρώμε δημητριακά το πρωί. Ναι. Άμα ήταν η θεά Αφροδίτη, Ναι. η θεά της Γεωργίας, τι θα τρώγαμε το πρωί? Αφροδισιακά. Δεν ξέρουμε, καλή ερώτηση την... Θέλω να λυθεί η απορία. Θέλω να έρθει απορία από τον Τόνι Παύλα Μπανάνα Τόνι λέει. με τη μεγάλη πέτσα που πρέπει να πάει να κάνεις το γιατρό ένα σουνέτ. Τόνι, για πες μας λίγο, σε ποιο χιλιόμετρο βρισκόμαστε ρε φίλε? Βρισκόμαστε στο 68ο χιλιόμετρο Αυρωσίας Κωνσταντινούπολης. Τι μάλα ρε μαλάκα, τρόμαξε ρε. Τι πρόβλημα? Έβαλα το χέρι μου και εκεί έτσι. Ναι. Το τάχτο μου. Τι θέλω να πω? Δεν ήταν δάχτυλο. Ήταν η μπανάνα. Ακούς? Αντώνη, εκείνος που έμοιαζε πώς έμοιαζε, σαν ποιον έμοιαζε? Ποιος? Τον είπες σαν τον Σουλεϊμάν το 4. Σουλεϊμάν 4, ποιος είναι ρε? Τι θέλει ρε ο Γιώργος γάμος, με έχει πήρξει τα αρχίδια. Μ' αρετής? Ναι. Δεν ξέρω. Έλα Γιώργη. Έλα, λέ. Έλα. Σουλεϊμάν 4.